Αν δεν κάνεις αυτές τις σκέψεις διατροφής μέσα στη μέρα και ανά ώρα μέσα στη μέρα, τότε κάτι συμβαίνει με τη διατροφή σου. Για παράδειγμα, τελειώνεις από εδώ από τη συνεδρία μας. Χρειάζεται να αναρωτηθείς. Τι ώρα είναι, πλησιάζει 9. Θα χρειαστεί να φάω το βραδινό μου. Έχω κάτι στο σπίτι για να φάω το βραδινό μου. Μου έχει μείνει κάτι από το μεσημεριανό. Μήπως χρειάζεται να πεταχτώ στο μανάβικο εδώ πέρα δίπλα πριν κλείσει για να αγοράσω λίγα λαχανικά ώστε να μπορέσω να φτιάξω την τριάδα μου το βράδυ. Αύριο έχω προπόνηση εκείνη την ώρα. Τι θα φάω πριν την προπόνηση, τι θα φάω μετά. Θα προλάβω να πάω λαϊκή. Κάτσε, έχω πολλά ψωμιά να πάρω. Θα μπορέσω να πάω πρώτα λαϊκή και μετά σούπερ μάρκετ. Θα πρέπει να πάω πρώτα στο σπίτι και κάποια άλλη στιγμή να πάω σούπερ μάρκετ μέσα στη βδομάδα να πάρω αυτά που χρειάζομαι. Και όλες αυτές τις σκέψεις, δηλαδή μικρές σκέψεις διατροφής μέσα στη μέρα, είναι απαραίτητες για να μπορέσουμε να πάμε από το ένα βήμα στο άλλο και να ξεκινήσουμε να οργανώνουμε τη διατροφή μας. Τώρα, αν δεν κάνεις αυτές τις σκέψεις, μάλλον κάτι συμβαίνει από τα εξής. Ή πολύ καλά είσαι εδώ πέρα για να κάνεις συνεδρίες διατροφής και να το χτίσεις αυτό σιγά σιγά, ή μιλάμε για ένα παιδί μικρό που κάποιος άλλος μεριμνάει για τη διατροφή του και για τα σνακ του και για ό,τι κάνει μέσα στη μέρα, ή έχεις κάποιον φροντιστή που μεριμνάει για τη διατροφή σου. Κάτι από αυτά είναι.